Τώρα, έλα μωρό μου εδώ και τώρα, στην αγκαλιά μου κυκλοφόρα, εμείς γι' αυτό είμαστε εδώ. Όλα, 4 έτοιμοι για όλα, για το κουτί, για την πανδώρα, για το μεγάλο ερωτικό. Όλοι για έναν και ένας για όλους παιδιά, τώρα αρχίζει το πάρτι. Όλοι για έναν και ένας για όλους παιδιά, έρχονται οι Βαρβάτοι. Τώρα, έλα μωρό μου εδώ και τώρα, έλα να ανοίξουμε τα δώρα, εμείς γι' αυτό είμαστε εδώ. Κοιτάει κιόλας. Κοιτάει, φυλάκια, στέλνει, είναι το να σημάζευτε. Κι αν είσαι όλο αντιφάσεις, κι αν έχει σχέση μας εντάσεις, αυτό το βλέμμα που με κόβει σαν γυαλί, εμένα αυτό με προκαλεί. Αντώνη, τι ώρα πήγε? Γιατί έχεις χειρουργείο το πρωί? Έχουν ανοίξει το μαγαζί. Τι θα κάνεις, θα πουλήσεις πίνακες και λοιπόν? Και λοιπόν τι, μικρό πράγμα αυτό, δεν κατάλαβες, θα πουλήσω κάνα κομμωδίνο για πίνακα του Κίζη. Εγώ τι να πω δηλαδή, έχω χειρουργείο 8 η ώρα. Κοίτα με τσοκόμεις κανένα κομμάτι για αυτό σου λέω. Αντιγεύμα. Βήμα. Καλό στο παλικάρι. Το μωρό μου καλά πάμε σήμερα. Ναι, το μωράκι σου είναι το μωράκι σου. Δεν παίζεται. Αντώνη, Έλα. πώς σας φαίνεται? Από σωματοδομή καλά πάει, έτσι. Όχι, εντάξει, από φωνή, μια χαρά είναι η κοπέλα. Από κίνηση όμως είναι. Κίνηση, έχει μια καψουροκίνηση. Δεν είδες πως το μεταθέτει το κορμί δεξιά-αριστερά. Το παρατραβάμε λίγο. Για καλό το λέμε, τι κάνεις έτσι. Στις δυνατές σου συγκινήσεις, αφηνωμένα μου. Δεν μου λες ρε Νικόλα, πόσο σου κοστίζει το μωρό? Αντώνη μας προσβάλλεις τώρα, για το μωρό μιλάμε. Άκου μου κοστίζει, είναι αντικείμενο, είναι νίκη μου. Από αίσθημα είναι μαζί μου, ρε, μ' αγαπάει το μωρό μου. Από αίσθημα ρε μαδάκι. Εντάξει, όχι, καταλαβαίνω εγώ την αγαπάει, δεν υπάρχει θέμα. Ξέρεις τι κάνει ρε, 1000 κοιλιακούς κάνει ρε κάθε πρωί να τα καταφέρει με το μωρό ρε. Τι εύκολο πράγμα το έχεις αυτό. Άντε πάλι, άντε πάλι, άντε. Μήπως τις περισσεύουν τίποτα αδένες να τις κόψουμε? Αντώνη, για το μωρό μιλάμε τώρα, Λαμιδαδές είπα ρε. Ο ιατρικός το λέει ο άνθρωπος ρε, πώς κάνεις έτσι. Ζηλεύει ρε αυτός. Ρε, από το χάμο χασάπι, θα το πιστευτώ στα χέρια τα δικά σου. Πιστήμονας είναι ρε, χασάπι το φίλο του, τι να φτάνει. Ίσως είναι ένα λάθος, μα θα το κάνα ξανά. Καλησπέρα βρε παιδιά. Καλώς τα παιδιά. Καλησπέρα μωράκι. Καλησπέρα Γιωργάκη. Να σου πω, σ' άφησε η Όλγα και βγήκες? Η Όλγα κοιμάται εν ειρήνη. Η Όλγα κοιμάται τον ύπνο του δικαίου. Λοιπόν παιδιά, η πιο ευτυχισμένη στιγμή του παντρεμένου είναι όταν κοιμάται η γυναίκα του. Έτσι μάνο? Μην ρωτάς εμένα, εγώ χωρίς χρόνια πάντα θυμάμαι αυτά τα πράγματα. Αυτή η αγάπη μ' αρρωσταίνει, με πεθαίνει, μ' ανασταίνει, τα όνειρά μου κυβερνά. Τι σου είπε για τους στίχους? Μου είπε, λέει ότι η στίχη είναι πολύ μορφωμένη. Μου είπε και να τους δώσω τον ταλάρα μου. Έχω γράψει κάτι άλλους λιγότερο μορφωμένους. Πες τους να σου πει. Πιο χαμηλά, θα καρφωθούμε κάτω από το τραπέζι. Ποιος καθηγητής έφερε πάλι στη χακιά? Τι να σου, κάτσε ρε, ένας τίμιος δημόσιος υπάλληλος είναι άνθρωπος, θα τα βγάλει πέρα ρε, άστον να συμπληρώσει το εισόδημα άνθρωπο. Τίμιος δημόσιος υπάλληλος είμαι, αν και δυσέβρετο είδος είμαι, δεν είμαι λαμόγιος σαν και εσάς.
τελείωσε το κορίτσι. Ας το ναι, παρά προλάβει να πάει πρώτο στο καμαρίνι, μην πάει κανένας άλλος, ρε. Μάνο, δεν ζηλεύω. Πάω για το μωρό μου, αισθάνεται μοναξιά. Στους 4 στίχους δεν μπορεί, θέλει και εμένα. Νίκος Νίκη έχει γράψει πάνω στο τζάμι, ρε παιδιά. Μην τα αφήνεις μόνο το παιδί. Αυτά που λες. Άντε και με τη Νίκη. Ελάτε ρε παιδιά, τι γελάτε. Παίζεται. Μπορεί να τον αγαπάει. Να τόσο άλλος, να τόσο άλλος. Λοιπόν, παιδιά, εδώ ήρθαμε. Εγώ πρέπει να πηγαίνω σε μία ώρα. Έχω χειρουργείο. Να κάνω και ένα ντουζάκι, έτσι. Μα θα το έκανα ξανά. Θα με πεθάνεις, μωρό μου. 5 καντίνες έχω να κυβερνήσω και τις κυβερνάω, εντάξει. Εσύ όμως μένεις ακυβέρνητη. Πώς το είπες, μωράκι μου, ακυβέρνητη. Σ' αρέσει, όλα τα νόμαλα και τα πρόστιχα σένα σ' αρέσουν, μωρό. Για στίχος μ' αρέσει, βρε χαζούλη. Να το πούμε στο Βλάση που γράφει το CD. Τι να πούμε, μανάρι μου, τι να πούμε. Τη λέξη ακυβέρνητη. Να το λέει κάποιος στη δικιά του όπως το λες εσύ σε μένα. Πάρ' το Βλάση τώρα να του το πεις. Ας το βλάσει την ησυχία του τέτοια ώρα που τον πάρουμε τηλέφωνο. Τι να πω, μανάρι μου. Ακυβέρνητη. Να βγάλει ένα τραγούδι που να λέει ακυβέρνητη. Ρε, εσύ είσαι τρελή. Έχω 5 καντίνες. Έχω να δω με κλέβουν οι πάλι, έχω να ψωνίσω. Έχω να δω με κλέβει ο χοντρέμπορας. Και εσύ μου λες να πάρω τηλέφωνο το Βλάση να του πω της ακυβέρνητη. Και σιγά τα νέα. Τόσα χρόνια όλα τα χατήρια σου κάνω, μωρό μου, και εσύ σπάς τις αλυσίδες. Έχω πολλές τρογόνα γι' αυτό. Να τα κόψεις, αγάπη μου, να τα κόψεις. Με κανένα κεφαλικό θα μ' αφήσεις, ανάπηρο θα μ' αφήσεις νέο άνθρωπο. Να είσαι πιο προσεκτική, ματάκια μου. Πότε θα έρθεις? Μετά τις 8. Κάνουμε τις τρελίτσες μας, ξέρεις εσύ. Και μετά θα πάμε στο φιλαράκι μου που έχει επέτειο. Εκείνος ο μορφωμένος. Ναι, μωρέ, εκείνος που γράφει τα στιχάκια που δεν σ' αρέσουν. Αφού είναι πάρα πολύ ξενέρωτος. Εντάξει, ξενέρωτος είναι, είναι καλός άνθρωπος όμως. Μωρό μου, ακυβέρνητο. Και να μην τρως πολλά λουκάνικα. Εντάξει, μωρό μου, τι πεις, όχι. Εντάξει, δεν θα πάω. Γιατί το λίπος κόβει το σεξ. Να χρειαστείς παλιό πράγμα, τα διάτα. Τσάου Μπέλα, πολύ λάμο, τι ωραία που σε όλα σου πάνε, αλλά σήμερα είσαι, τι να φιλήσω, έχω την ελίτσα που έχω. Να σου πω, μωράκι μου, απόψε μην πετάξεις κοτρώνες, εκεί που θα πάμε είναι μορφωμένοι άνθρωποι. Γιατί το υποτιμάς το μωράκι σου? Δεν σε υποτίμησα, μωράκι μου, αλλά να, ο ένας είναι καθηγητής πανεπιστημίου, πρώτος χειρούργος. Ο άλλος καθηγητής στο Λύκειο, γραμματισμένος άνθρωπος. Ο Μάνος είναι καλλιτέχνης. Εντάξει. Και εσύ που τους ξέρεις? Άστο. Είναι τρελοκομείο και οι τρεις. Και ο καθηγητής που τον παίζει σεμνός, είναι μια αμαρτία. Και πού τους γνώρισες? Είχα μια καντίνα έξω από ένα μπουζουξίδικο. Είχαν πιει τα ντερά τους, ειδικά ο καθηγητής. Ήρθαν να φάνε, έτσι γνωριστήκαμε. Τους αγάπησα, με αγαπήσανε. Γι' αυτό σου λέω να είσαι στο ύψος σου. Κι εγώ είμαι καλλιτέχνης, εντάξει. Και πολύ καλλιτέχνης, μάλιστα, το ξέρω. Του πενταγράμμου. Τώρα με φασόλα συγκλώνει. Γιατί με κοροϊδεύεις? Εγώ να κοροϊδέψω το μωράκι? Ναι, με κοροϊδεύεις. Όχι. Με κοροϊδεύεις. Ναι, φυλάκι. Και από εδώ. Και από εδώ. Ένα κεντρικό θέλω. Thanks. Τι κάνει, μάθημα σολφέζ? Βίντεο κλιπ βλέπει. Μα καλά, είναι δυνατόν τώρα, είναι πράγματα αυτά? Σε παρακαλώ, μην κάνεις τίποτα, θα μιλήσω εγώ μετά στο Γιώργο. Είναι δυνατόν τη φέρετε μέσα έτσι αστεφάνωτη? Εμένα δεν με νοιάζει αυτό. Εμένα με ενοχλεί η παρουσία της. Μην είναι ντύσιμο τώρα αυτό που ήρθε σε επίσκεψη. Αφού είναι βίζα τα παιδάκι, δεν τη βλέπεις από μακριά φαίνεται. Σώπαινε, Γιώτα, σώπαινε. Δεν θέλω να ακούω τέτοια πράγματα. Αφού είναι. Δεν θέλω να ακούω ότι μέσα στο σπίτι μου έχει μπει μια τέτοια γυναίκα. Καλά. Εντάξει, τον καντινιέρι τον δεχτήκαμε. Αυτήν γιατί να την ανεχτούμε? Αλλά τι να περιμένεις, παιδάκι μου, από έναν άνθρωπο που πουλάει λουκάνικα? Γιατί αυτό το λουκάνικο που τρως του Νίκου είναι. Τι σχέση έχει αυτό τώρα, Όλγα? Είπα να πω κι εγώ κάτι, ξέρω εγώ. Μανώ, διαθέτει όμως προσώτα το κορίτσι, Παναγία μου, Παναγία μου. Θεά ένα, μωράκι μου. Αχ, αυτή η ομορφιά. 30 χιλιάρικα, παιδιά. 30 χιλιάρικα μου κόσει τόση τίτλη. Εντάξει, δεν έχει καλή φωνή, δεν λέω, αλλά του έχω αδυναμία όμως. Κοίτα το. Να σου πω, αδυναμία, έχεις κομπιούτερ? Πάντα ρε, επιχειρηματίες. Σε το κάνεις το κομπιούτερ, ρε Αντώνη. Θέλω να δω πόσα λουκάνικα πρέπει να πουλήσει ο λουκανικάς για να βγάλει το στήτσι. Το μωρό μας κάτι προσόντα στο κρεβάτι, μιλάμε δεν παίζεται. Turbo injection. Σταμάτα, ρε. Να σε κάνει το λέει. Πόσο πουλάς το λουκάνικο? 1,20 βάλει. 1,20. Ναι. 25.000 λουκάνικα πρέπει να πουλήσεις. Για κάνει τη διαίρεση τώρα να δούμε πόσο του κοστίζει το πίδημα. Αντέχεις, ρε. Αντέχω, 5-6 τη μέρα, αγοράκι μου. Άρα, τι παίρνεις? Εκ του φυσικού μου. Πόσο ακόμα θα το κατεβάσετε το επίπεδο, πόσο? Μέχρι εκεί που κόβει το μαχαίρι. Λίγο.
Καλώς τον δάσκαλο. Μωρέ, είσαστε σοβαροί άνθρωποι εσείς. Οικογενειάρχες παντρεμένοι, πρώην παντρεμένοι, μέλλοντες παντρεμένοι. Τι είναι αυτά που συζητάτε? Δώσουμε ένα πουράκι να κουλάρει λίγο. Ναι, για να δώσω. Παιδιά, αν και εγώ είμαι του αντικαπνιστικού, ένα πουράκι ψυχική του. Δώσ' του ρε instructor και εσύ και στην ώρα τώρα φέρνει το πουρο εδώ. Ορίστε. Αμέσως στη δωροδοκία ο γιατρός. Όχι, δεν θέλω. Και μην νομίζετε ότι θα σας τα ψάλω. Να καλά, εγώ πάω στις γυναίκες. Εδώ θα κάτσεις και εσύ, μην χάσεις. Επειδή δηλαδή χώρισες, νομίζεις ότι έχεις την ελευθεριότητα να κάνεις ό,τι θέλεις. Εσύ είσαι κακούργος, ρε. Εγώ. Ναι, αγοράκι μου, εσύ. Ο γάμος, αγοράκι μου, έχει κάνει κακούργο, κακομοίρη μου. Ο γάμος έχει αλλοιώσει την προσωπικότητά σου, φιλέα. Ρε εσύ, αυτό σε λίγο θα μας βλέπεις σαν εχθρούς. Σε λίγο. Αρχίσανε τις σοφιστίες, οι διπνοσοφιστές. Από τη ζήλια στα λες, ρε. Τα τριλικερίδια θα έχεις κοιτάξει τη χολυστερίνη σου. Μια χαρά είμαι εγώ. Και το ζάχαρο, δάσκαλε, το ζάχαρο. Λίγο χλωμός έβλεπε. Μια χαρά είμαι εγώ. Ναι, μια χαρά, αλλά από την επόμενη επέτειο του γάμου την Όλγα τη βλέπω μόνη της. Δεν μπορεί να αντέξει ο καθηγητής. Για τώρα που το λέτε, νομίζω ότι το ματάκι του είναι λίγο χλωμό. Σαν να έχει κυτρινίζει λίγα. Τι έχει το ματάκι? Γιατί ύκτερο, εδώ σου έχει πρίξει το σηκώτη κιόσα. Μια χαρά είναι το σηκώτη μου, Αντώνη μου, αφού αντέχει εσάς τους τρεις. Το σηκώτη σου, αγόρι μου, χρειάζεται επιγόντως αποτοξίνωση. Μια τούρτα χρειάζεται. Τούρτα. Σαν πια αποτοξίνωση χρειάζεται. Ήρθε και η μεγαλοκοπέλα. Σώπαινε, Γιώτα, σώπαινε. Καλώς την. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ Πάντα πάρα πολύ. Να ευτυχισμένη. είσαι καλά. Ο Άλκης, η Όλγα, η φίλη. Δεν το πιστεύω, ρε, δεν το πιστεύω. Ξέρω εγώ ποιος είναι, ο κανένας είναι. Κανένα συγγενής, κανένα ξάδερφος. Μα η Βάνα δεν έχει συγγενείς τόσο σφυγγυλούς και νέους και ωραίους και... Μπορεί να είναι κανένας ανιψιός. Πάντως είναι ωραίο παιδί, μάνα και νευτού του. Τον είδες μωρέ την ωραία Τον είδα, αθλητής φαίνεται. Πολύ ωραίο, αθλητικός τύπος. Μπορεί να είναι του άλματος. Τι είναι ως άλματος? Ξέρω εγώ, επικοντό, επικρεβάτο. Επιπτωμάτο. Επιχάρτου. Επί χόρτου, άντε ρε. Πάντως η Βάνα πάντα είχε καλό γούστο, παιδιά, αν εξαιρέσουμε το Μάνο. Μάνο, δεν έκανες καμιά φασαρία τώρα, έτσι. Ναι, Μάνο. Ο Γιώργος γιορτάζει την κρεμάδα του σήμερα. Σε λίγο. Πόσο ανόητοι είσαστε. Το δύσκολο σε αυτή τη ζωή είναι να ζεις μαζί. Ο γάμος είναι η ανώτερη συνύπαρξη των ανθρώπων. Αλλά πρέπει να σας ξαναρχίσω από το δημοτικό. Τι λέει το Ευαγγέλιο? Σάρξ εκ της αρκός, αδαείς. Για την παλιά διαθήκη μας τα είπες. Κάτι από την γενία έχεις να μας πεις? Άντε, θα τη σκίσω, Σιγά, θα τη σκίσεις. Τόσα χρόνια παντρεμένη και δεν την έσκησες. Τώρα θα τη σκίσεις. Καλά τώρα θα δεις, Κάνε την πάντα. Κάνε την πάντα, δάσκαλε. Φύγε ρε Γιώργο από τη μέση σου, λέτε. Πάντως, παιδιά, πέρα από την πλάκα εδώ και το εντάξει, μια χαρά περνάμε, αλλά δεν καταλαβαίνω εγώ αυτό. Για μένα ο γάμος είναι σαν ένας πόλεμος που σου αναγκάζουν κάθε βράδυ να κοιμάσαι με τον εχθρό σου. Το καταλαβαίνεις τώρα αυτό? Μίστερ Ταλιμπάν, μπορεί να σε αγαπάω, να σε εκτιμάω, αλλά εγώ τη γυναίκα μου την έχω κορώνα στο κεφάλι. Σε πόση ώρα? Όπου να είναι έρχεται. Σε λίγο. Θα σου πω κορώνα. Ωραίος είσαι, ρε. Δεν μου λες, παιδάκι μου, τι είπαμε? Τι είπαμε, αγάπη μου? Τι είπαμε, δεν είπαμε ότι δεν θα φέρνουμε τους γκόμενους. Εσύ και εγώ τις γκόμενες όταν πηγαίνουμε με φίλους. Α, δεν είναι γκόμενος. Συνοδός είναι, καλός, Καλώς, τι καλός, παιδί μου, ρεζίλ με κάνεις πάλι. Γιατί, μωρό μου? Τι γίνεται, να σε βλέπουν οι φίλοι μου με αυτόν. Μάνα, έχουμε χωρίσει, μην το ξεχνάς. Τι σημασία έχει αυτό? Εδώ πέρα όλοι λένε η Βάνα η γυναίκα του Μάνου. Και κακώς το λένε. Κανονικά θα πρέπει να προσθέσουν και ένα πρώην. Βανακή, έχει χάρη που θέλω να χαλάσω τη γιορτή του φίλου μου τώρα αλλιώς. Αλλιώς τι είχαμε, έδερνες? Έλα, μωρέ Μάνο, εσύ δεν το κάνεις τον καιρό που σε πατούσα, θα το κάνεις τώρα. Μην μου το θυμίσεις αυτό, μην μου το θυμίσεις γιατί. Ναι, συνέχισε αφού το ξέρεις ότι κάτι τέτοια μανάβουν. Παρακαλώ, φίλες και φίλοι. Την προσοχή σας παρακαλώ. Σας ευχαριστώ όλους που είσαστε απόψε εδώ μαζί μας. Όπως κάθε χρόνο, εγώ και η Όλγα, συγγνώμη, η Όλγα και εγώ, εορτάζουμε την επέτειο του γάμου μας. Για μας, όσο κι αν μερικοί το αμφισβητούν, ήταν ό,τι πιο σημαντικό έχει συμβεί στη ζωή μας. Η πιο ευτυχισμένη μας στιγμή. Και είναι πραγματικά θείο δώρο να σου χαρίζει η ζωή τον άνθρωπο που σου ταιριάζει σε όλα. Το ξενέρωμα να σου ταιριάζει η Όλγα τώρα. Δεν ξέρω μέχρι πότε. Σας ευχαριστούμε και για την αγάπη σας, αλλά και για τη βοήθειά σας. Κάθε φορά που το καραβάκι της αγάπης μας έπεφτε στις μικρές φουρτούνες του γάμου, όλοι μας συμβουλέψατε σωστά και σταθήκατε φίλοι πραγματικοί. Γι' αυτό και εμείς χαιρόμαστε να σας έχουμε πάντα κοντά μας. Ευχαριστώ. Το ξέρω, ήμουν. Φιλί. Έτσι τελειώνεται αυτή. Τι να σου πω, ξέρω κι εγώ. Περιμένουμε κανέναν άλλον. Όχι. Περιμένουμε κανέναν άλλον. Εμείς, όχι. Με συγχωρείτε.
Αντώνη, που πας? Σιγάρα, Νίκολε. Εντάξει, λιγουλάκι. Τι ωραία, Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ο κύριος Πλατής. Ο ίδιος. Καλησπέρα κύριε Πλατή. Αυτό το δώρο είναι εκ μέρους της τάξεώς σας. Α! Παιδιά! Παιδιά! Αυτό είναι το δώρο της τάξης μου! Όχι, τι μαθητές έχεις, ρε. Εξαιρετικά, παιδιά, όλα τους, αγόρια και κορίτσια. Hello, Γιώργο. Come here, Γιώργο. Come here, Γιώργο. Go, Γιώργος, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Mr. Alanyari. Happy birthday to you. Όλγα μου! Ποιος να λιποθυμίσει τώρα? Εσύ! Εγώ! Μην ανησυχείς καθόλου, δεν είναι τίποτα. Μένει και λίγο η πίεση και σε 2 ώρες θα είναι μια χαρά. Τι έγινε, γιατρέ, πώς είναι? Τίποτα, παιδιά, μην ανησυχείτε, μια χαρά είναι. Απλώς καταλαβαίνετε, το σοκ ήταν δυνατό. Είναι επέτειο του γάμου του τώρα. Να συμβαίνουν τέτοια πράγματα, ρε Γιώργο. Και εσύ πώς επέτρεψες να γίνει κάτι Ναι, ρε Γιώργο. Δεν ξέρω, ρε παιδιά, εγώ δεν τους είχα δώσει κανένα δικαίωμα. Εγώ τους έλεγα για την εδώ και τη δίκη. Ειρήνην τε και εδώ και δίκην τους έλεγα. Έτσι τους έλεγες, Ναι. Τι να πει κανείς, ρε παιδιά, η νεολαία σήμερα πάει κατά διαόλου. Παλιά, αν πήραζε τον καθηγητή, σε έπαιρνε και σε σήκωνε. Εγώ πάντως μία φορά που λιποθύμησα. Πότε είναι αυτό, μωράκι μου? Παλιά. Πόσο παλιά? Πολύ παλιά, πριν να γνωριστούμε, καλέ. Α, εντάξει, ωραία τότε. Μου είχαν σηκώσει τα πόδια ψηλά και αμέσως ένιωσα πάρα πολύ ωραία. Σύμπτωμα Jacobs είναι αυτό. Αυτό είναι καλό ή κακό? Από ιατρικής πλευράς είναι πάρα πολύ καλό, διότι αιματώνει τον εγκέφαλο δεσποινής και θα σας συνιστούσα πάλι από ιατρικής πλευράς να σηκώνετε τα πόδια σας συχνότερα ψηλά. Αντώνη, σε βλέπω. Την Ελεονόρα τη θυμάσαι που τα σήκωνε ψηλά. Είχε ένα μάγουλο βελούδο, Ώρα να πηγαίνουμε, μωρό μου, βγαίνεις. Στις 12 η ώρα βγαίνω. Είπα, πρέπει να την κάνουμε, βγαίνεις, έλα. Πω, τι καταπιεστικός εσύ, ρε παιδάκι. Πώς θα αναπτύξει προσωπικότητα, πώς θα πάει μπροστά, Είδατε τι μου κάνει και στις φωτογραφίες αυτά μου κάνει. Έρχεται και κάθεται εκεί πέρα και αναγνωρίζει τους φωτογράφους, αμπάστακα. Σοβαρά, Νίκο, δεν το περίμενα από σένα. Πω, απαράδεκτο. Δεν είναι δυνατόν, εδώ πρέπει να αλλάξει μάνατζερ, κοπέλα. Βέβαια, δηλαδή είναι δυνατόν με αυτό του λουκανικά να πάει μπροστά το κορίτσι. Όχι, σας παρακαλώ, Δεσποινής, πάρτε την κάρτα μου και λέτε να μιλήσουμε για το μέλλον σας. Σιγά που θα βρεις το μωρό μου να έρθει σε σένα, ρε. Γιατί ρε μωρό μου, φίλος σου είναι, μπορεί να θέλει να με βοηθήσει δηλαδή. Μπορεί να θέλει να σε βοηθήσει, δηλαδή. Αυτός είναι ένας καρχαρίας, θέλει να βγάλει το αρσενικό που έχει μέσα του, καταλάβες. Πάμε. Τι ζηλιάρης, Θεέ μου. Καληνύχτα. Πρέπει να φύγουμε γιατί βγαίνω. Έχουμε κατανόηση εμείς. Πάμε. Βγαίνουμε, παιδιά, εμείς. Αλλά ευθεία γιατί ξόκελη σήμερα. Πάμε. Άντε κι αργήσατε. Αντώνη, δεν πάω μακριά. Μην απομακρυνθείς, αγάπη μου. Πού πάει? Ρε Αρίστακη, το μωρό μου ήρθε τρίτο στο φωνιστόρι. Είναι δύναμη. Ποικιλοτρόπος και παντιοτρόπος. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Είπαμε, υπάρχουν αξίες. Τι λες τώρα? Ξέχασες τα χάδια τα φίλια μου. Σε γλυκό φιλό και εσύ με σπρώχνεις. Δεν με θέλεις πια, γι' αυτό με διώχνεις. Λοιπόν, Αρίστακη, για να επανέλθουμε. Πρέπει να τη δώσει κάτι παραπάνω γιατί την έχει τρελάνει, Και να ανάγκης θα δίνω εγώ κάτι το τραπέζι στην καβάτζα. Κατάλαβες τώρα. Μην μάθει τίποτα το μωρό μου όμως. Σου αφήνω για που τώρα πια δεν με θέλεις άλλο. Αφού το θες τούτη τη βραδιά με βαριά καρδιά και καημό μεγάλο. Τα μωρά είναι αχόρταγα και ακυβέρνητα. Στην αρχή σου λένε δεν θέλω, ένα σάντουιτς θέλω. Μετά θέλω και ένα δεύτερο. Και στο τέλος φέρουν όλες τις καντίνες και όλα τα λουκάνικα. Βρέα στα λουκάνικα στη θέση τους μια χαρά είναι. Έχω μέτρο εγώ, ξέρω, πατάω πόδι εκεί που πρέπει. Αν δεν το βλέπω, Νικολάκη, δεν το βλέπω. Και να σου πω τη γνώμη μου, δεν πρέπει να έρχεσαι κάθε βράδυ. Να ανεβάζεις πολύ έτσι, δεν κάνει. Δεν κατάλαβα. Υπονοούμε τίποτα. Και σένα το λέω.
Κοίτα που έχεις ρέψει, μωρέ. Κοίτα λίγο την υγεία σου. Καλό χτύπα, Κέλλη. Άντε στην υγεία μας, άντε στην υγεία μας. Πάρε μας την ώρα μας. Γεια σου, αγάπη μου. Αφού το θες τούτη τη βραδιά με βαριά καρδιά και καημό μεγάλο, αγάπη μου σου αφήνω για, αφού τώρα πια δεν με θέλεις άλλο. Αφού το θες τούτη τη βραδιά με βαριά καρδιά και καημό μεγάλο, αγάπη μου σου αφήνω για, αφού τώρα πια δεν με θέλεις άλλο. Άκουρε τι σκέφτηκε ο άνθρωπος, η πατήτηνα. Έχεις φαντασία, Εσύ, αυτό συμπήρα που ήπια κόντεψα να σκάσω, Μα και στο σπίτι κάτι λέγεται. Συχνουρίας έχει πιάσει. Ξέρω εγώ. Να πας να κοιτάξεις τον προστάτη σου. Να πήγαινα από εκεί, μια χαρά είναι ο προστάτης μου. Γιατί το ρώτησες? Σοβαρά το μιλάω. Να πας να ελέγξεις το PSA σου. Σοβαρά μιλάω, ρε. Η ηλικία μας πρέπει να το ελέγχουμε μια φορά το χρόνο. Να πάει να ελέγξεις το δικό σου, ρε, που δεν έχεις πάει ποτέ στο γιατρό. Αλήθεια δεν πας, ρε, φοβάσαι. Τσαγκάρης ξυπόλυτος και ράφτης μπαλωμένος, δεν έχεις ακούσει την παροιμία? Μάλιστα. Τι κοιτάτε? Να σου πω, την έχουμε μετρήσει ποτέ? Ας τα διάλα από κύριε, ας τα διάλα ρε. Τι άλλη ταράσσεις εσύ ρε, επιστήμον άνθρωπο ρε, να χάθεις απ' Δεν μας δίνεις, τα έχεις χαμένα. Μωράκι μου, πόσες επαναλήψεις έκανες? 150. Και με 150 θα τη βγάλεις. Το χρώμα μου πώς είναι? Τι, όλοι μου λένε ότι δεν έχω χρώμα. Κάτι σαν όχρα ένα πράγμα. Έλα, γι' αυτό πιες το χυμό σου, κάνε και τα βάρη σου και μια χαρά θα είσαι. Α γεμίσω βιταμίνη C τώρα, πιο 300 μιλιγκράμμ. Δεν μου είπες. Το χρώμα μου είναι άσπρο. Κάνε σολάριο, μωράκι μου. Μα σου λέω ότι είμαι άσπρο. Με το σολάριο μαυρίζεις. Στο λέω, μη σου μείνω καμιά στιγμή. Κατάλαβα. Πάλι δικαιολογίες για να μην πάμε στο Λονδίνο τη Δευτέρα. Τι να κάνουμε στο Λονδίνο τη Δευτέρα? Μου λες ότι δεν πάμε να ψωνίσουμε. Α, καλά, εγώ δεν τη βγάζω καθαρή. Α, σήκωσε το μωρό μου. Δώσ' του μέσα. Έλα. Ναι. Υπαστηνόμος Μπάτης της αγορανομίας. Μάλιστα κύριε Μπάτη. Σου στέλνω τα παιδιά και σου κλείνω σήμερα και τις 5 τις καντίνες. Γιατί? Γιατί ήρθε ένας δικός μας να πάρει ένα λουκανικάκι και τον πήγε το τσερλιό, τον τρέχαμε όλη νύχτα, παραλίγο να τον χάσουμε. Δηλητηρίαση, κατάλαβες? Και με συγχωρείτε, πού ξέρετε ότι είναι από το λουκάνικο? Πού ξέρουμε, πήραμε δείγμα από όλες τις καντίνες και ξέρεις τι απεφάνθη το χημείο? Απικία μικροβίων. Όχι και απικία, κάνα μικροβιάκι να το συζητήσουμε. Εδώ οι καντίνες δουλεύουν χρόνια. Έχουμε ιστορία στον χώρο της καντίνας, κύριε Μπάτη. Και γιατί να κλείσετε τις καντίνες? Να κλείσετε τη βιοτεχνία. Να σας πω εγώ από που τα προμηθεύομαι. Πήγαμε στη βιοτεχνία, μια χαρά είναι τα λουκάνικα. Εσύ δεν τα συντηρείς σωστά. Εσύ έχεις χαλασμένα ψυγεία. Έχουμε κάνει έλεγχο παντού. Σε κλείνουμε. Μισό λεπτό κύριε Παστινόμη. Κύριε Μπάτη, μισό λεπτό. Να το συζητήσουμε. Αν θέλεις να το συζητήσουμε, την ξέρεις τη διαδικασία. Πόσα? Αυτή η διαδικασία δεν λέγεται από το τηλέφωνο. Μπορεί να είμαστε ό,τι είμαστε, αλλά βλάκες δεν είμαστε. Πες κάτι, ένα νούμερο, έτσι, αόριστα. Πόσοι είστε να υπολογίσω? 5. Με μια 50. 5 καντίνες απικία μικροβίων, μια 50. 5, 10, 50. Δεν είσαι καλός στον πολλαπλασιασμό. 60. Έλα στο ξενοδοχείο Θεσσαλία. Σε μια ώρα να είσαι εκεί. Αλλιώς το πράγμα θα ξεφύγει από μένα και χαθήκαμε. Θα είμαι. Μωρό μου, έχεις χάσει το χρώμα σου. Γιατί είχα? Πού πας? Σε δουλειά. Α, και το CD προς το παρόν το ξεχάσεις, μωράκι μου. Αφού μου το έχεις υποσχεθεί, μωρούλη. Ναι, στο είχα υποσχεθεί, μωρούλη, αλλά εδώ μας κλείνει το στόλο. 5 καντίνες θα σφραγιστούν. Κάτσε να φορτώσουμε πρώτα και μετά βλέπουμε. Εντάξει. Να. Σιγά, μωρό, με έβρεξες. Μωρό, ξέρεις, σκεφτόμουν. Καρδούλα μου, δεν θέλω να κάνουμε τις γυμναστικές μας στα μπάνια μας, δεν να σκεφτούμε. Μωρό, θέλω να μου πεις, πώς να πω, το έλα να ξημερωθούμε και στο κρεβάτι να τη βρούμε, να στο τραγουδήσω. Ακαπέλα. Ναι. Έλα να ξημερωθούμε, στο κρεβάτι να τη βρούμε. Δεν είμαι καλή? Α, ακαπέλα χάνεις, αγάπη. Είσαι ορχήστρα, θέλεις να έχεις βάθος από πίσω σου. Όργανα, μπουζούκια, κλαρίνα, βιόλες, μπασαβιόλες. Αυτό σου πάει, καταλαβες. Μήπως δεν έχω καλή φωνή? Ποιος το λέει? Αυτός ο γύφτος. Γύφτος είναι, γύφτικα πράγματα λέει το σκερπάνι. Ναι, αυτός νομίζω ότι επειδή είναι αφεντικό μπορεί να λέει ό,τι θέλει και να πληγώνει τους καλλιτέχνες. Αχ, το και στο παράπονο το μωράκι, κοίτα, εσύ έπαθε τώρα. Να σου πω, όλοι οι μεγάλοι καλλιτέχνες το παθαίνουν αυτό. Υποφέρουν μέχρι να φτάσουν στην κορυφή, κατάλαβες, γι' αυτό θέλει υπομονή. Έλα, είπα ότι είναι ζημιάρα. Καλό είναι αυτό, καλό. Ναι, αλλά εμπορική.
Μήπως χρειάζομαι αναβάθμιση? Δεν είναι τίποτα αυτό. Λεφτά έχουμε. Θα ξεπατικάρουμε τον Ελίτη και καθαρίσαμε σιγά τα νέα. Μου έφερε πάνω σε ένα ποίημα με τίτλο που λέει «Γύρνα στη γυναίκα σου, μην πάει κανένας άλλος». Καλός δεν είναι? Καλός, πολύ ωραίο. Λες να με αναβαθμίσει. Θα σε αναβαθμίσει, καρδούλα μου. Αχ, να ξεκουραστούμε λίγο. Θα πούμε άλλη ώρα. Μωράκι μου, τι έχεις? Ξενύχτη σήμερα. Ήρθα να σε πάρω τη δουλειά. Κάτι κρεπάλες, κάτι ποτά, κάτι το σεξ, κάτι όλα αυτά που μου κάνεις. Δεν έχω κοιμηθεί καθόλου. Άμα κουράστηκες από τη σχέση μας, αγάπη μου, θα μπορούσες να μου θέλεις. Όχι, έλα, ξάπλους. Δώσ' τη λεράκι, Μάτια. Και μες στην άμμο είμαι. Και όλο ξάπλωσε και τέτοια. Αγαπάς, λέω. Μ' αγαπάς. Καλέ. Νίκο. Νίκο, μη μου κάνεις τέτοια. Νίκο. Νίκο, με τσατίζεις, Νίκο, τρομάζω. Νίκο, μίλα μου, καλέ, ένας άνθρωπος. Σταμάτα ρε κοριτσάκι, τον τρομάζεις, δεν το καταλαβαίνεις. Πρέπει να του λες δεν έχεις τίποτα. Κάπου θα γίνεις καλά, έτσι. Δεν έχεις τίποτα. Δεν έχεις τίποτα. Θα γίνεις καλά. Τάσου να μην της έλεγες ότι τον τρομάζει. Το χειρουργείο είναι έτοιμο? Μάλιστα, κύριε καθηγητά. Εγώ φταίω, Νίκο. Σταμάτα ρε κορίτσι με επιτέλους. Δεν είναι τίποτα, μην κάνεις έτσι. Να σας πω, παιδιά, ο Καπάπαης που είναι? Δυστυχώς δεν ήρθε. Γιατί δεν ήρθε? Έχει λίμωξη στον εμπνευστικό μου, είπε. Μωρέ, αυτός έχει λίμωξη στον εγκέφαλο. Ποιος θα τον εγχειρήσει, ο Καψομανίκας? Είναι με κάταγμα στο κάτω. Το Λίκρι δεν τον θέλω. Είναι χασάπης. Ναι, Αντώνη μου, ο Λίκρης είναι χασάπης. Μη στεναχωριέσαι, αγόρι μου. Δεν τον θέλουμε, δεν τον θέλουμε. Εσύ αυτή με δάκωσε, ρε, δεν είναι καλά, ρε. Έτσι κάνει τα νευριάζει μου, μάλλον. Να της βάλεις θύμωτρο, είναι επικίνδυνη, δεν το καταλαβαίνεις. Είναι χειρούργο, ρε παιδιά, δεν έχει ένα χειρούργο. Στο νοσοκομείο είμαστε και δεν υπάρχει ένας χειρούργος. Φωνάξτε μου χειρούργο, ένα γιατρό, πώς θα γίνει? Έτσι, μπράβο, ρε Αντώνη, έτσι, μπράβο. Βάλει μια τάξη εδώ μέσα και δεν είναι κατάσταση. Θα τα ισοπεδώσω όλα, είναι δυνατόν νοσοκομείο, τώρα αυτά είναι περίθαλψη. Σας παρακαλώ, κύριε Διευθυντά. Κύριε καθηγητά, είστε εκτός εαυτού. Βεβαίως είμαι εκτός εαυτού. Είναι δυνατόν δηλαδή να έχω το φίλο μου στο χειρουργείο και να μην υπάρχει ένας χειρούργος να χειρουργήσει? Σας παρακαλώ. Το μόνο χειρουργό που έχω αυτή τη στιγμή είναι ο κύριος Περπερής. Φωνάξτε μέσα τον κύριο Περπερή! Φωνάξτε μέσα τον κύριο Περπερή! Ψυχραιμία, Αντώνη, εσύ είσαι ο Περπερής. Ναι, εγώ είμαι ο Περπερής. Αυτό λέω και εγώ, τι εσύ είσαι ο Περπερής. Εγώ είμαι Περπερής. Εσύ είσαι ο Περπερής, εσύ πρέπει να το χειρουργήσεις. Αντώνη, κάνε μου την χάρη. Σε παρακαλώ. Αποκλείεται. Δεν αποκλείεται καθόλου. Τι λέτε, ρε παιδιά, εγώ έχω εγκαταλείψει την νευροχειρουργική 15 χρόνια τώρα. Είναι δυνατόν να το χειρουργήσω κομμάτι, καμιά σχολικοειδίτιδα, μια αμυγδαλή. Σε παρακαλώ, Αντώνη, θα τον χειρουργήσεις εσύ να σε βοηθήσω κι εγώ. Άλλωστε το θέλει και ο ασθενής. Όχι, παιδιά, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Κύριε καθηγητά, πρέπει να τον εγχειρήσετε. Από τότε που έχασα εκείνο τον πυγμάχο, δεν έχω ξαναχειρουργήσει. Εσύ τον κατάλυσες, εσύ τον Κάσος Φλέη. Όχι μόνο. Γιατρέ μου, κάντε το καλά και από μένα ό,τι θέλεις, ειλικρινά. Δεν εννοούσα αυτό η κοπέλα. Μην του υπόσχεσαι, Μην μιλάς, με καθάρεις πριν την ώρα μου. Μην μιλάς, αγόρι μου. Μην μιλάς, ρε παιδιά. Αντώνη, δεν θέλω αντιρρήσεις, θα τον χειρουργήσεις εδώ και τώρα. Εμπρός, ορίστε. Δεν μπορώ να εμπλέκομαι συναισθηματικά και όταν εμπλέκομαι εγώ με φίλους τρέμω ολόκληρο σαν το ψάρι. Παρακαλώ, ρε, σου λέω, εσύ θα το χειρουργήσεις, θα του κάνεις εκεί πέρα ένα χειρουργείο, να το θυμάται όλη τη ζωή. Μαζί να το θυμάται. Στο μάταρε και εσύ μου που κάνει κουβέντα, να του κάνεις εκεί πέρα μια χειρουργησούλα, να πούμε εκεί πέρα, η οποία θα του είναι πάρα πολύ trendy, ξέρεις εσύ, από αυτές που κάνεις τώρα τελευταία. Μετά θα του πετάξεις και μια χειροπλαστικουλίτσα εκεί πέρα και δεν θα γίνει κουφέτο, θα γίνει κουφέτο. Μάνο μου, κατάλαβε με, δεν μπορώ να εμπλακώ, δεν το καταλαβαίνεις, δεν μπορώ. Αντώνη, δεν θέλω αντιρρήσεις, εσύ θα το χειρουργήσεις, τελείωσε. Εγώ θα το χειρουργήσω. Ναι, εγώ θα το χειρουργήσω. Εσύ. Εγώ θα το χειρουργήσω. Εσύ και μαζί με μένα θα σε βοηθήσω κι εγώ. Ετοιμάστε το χειρουργείο. Δεν υπάρχει κανένας νευροχειρουργός. Μην στεναχωριέσαι, αγόρι μου. Ό,τι πάθεις θα το πάθεις από το φίλο. Πάμε, παιδιά. Μην κοιτάς κατά τώρα, ήταν στο χέρι μου, θα σε είχα χειρουργήσει. Θα σου λέω σπίτι τώρα. Ήρθαμε κι εμείς. Κορίτσια, τι έπαθα το μωράκι μου. Και εσύ τι έπαθα, πιες λίγο νερό. Κάνει καλό. Δεν θέλω να μου κάνει καλό. Εγώ φταίω. Εγώ. Το στεναχωρούσα πάρα πολύ το μωράκι μου. Κοίτα το χρώμα μου έλεγε. Τίποτα εγώ. Κάνε σολάριουμ, του είπα. Εσύ θα με ξεκάνεις μια μέρα, μου είπε. Τίποτα εγώ. Το μόνο που με διέφερε η καριέρα μου. Ποια καριέρα? Σώπαινε, Γιώτα, σώπαινε. Με έβαγε αλαζονία μου. Αλαζονία. Τι είπα εγώ? Αλαζονία. Έχω μεγάλη αλαζονία. Αλαζονία είναι το σωστό. Σώπαινε, Γιώτα, σώπαινε. Η δασκάλα της φωνητικής μου είπε να τονίσω και το νι και το μη. Και όσοι δεν τα λένε αυτά δεν μιλάνε σωστά ελληνικά. Ούτε εσύ μιλάς. Σώπαινε, Γιώτα, σώπαινε. Να γίνει καλά το μωράκι μου, να γίνει καλά, Θεούλη μου, και θα το ανάσω μια λαμπάδα ίσα με τον μπόι του. Ξέρει να μετράει. Όλα θα τα παρατήσω. Όλα. Θα αφοσιωθώ στον Νίκο. Ας είμαι μια λουκανικού. Τι άλλο είναι? Αρκεί να έχω τον άνθρωπό μου.
Αλλά έτσι είμαστε εμείς οι άνθρωποι. Δεν τα εκτιμούμε αυτά τα πράγματα αν δεν αρρωστήσουμε. Είμαστε αχάριστοι και αλαζόνες. Στρίψε το μαχαίρι στην πληγή. Σώπαινε, Γιώτα, σώπαινε. Αλλά δεν είχα καταλάβει τίποτα, ρε κορίτσια. Τίποτα δεν είχα καταλάβει. Γαμώτη. Μια χαρά ήτανε το μωράκι μου. Τι θέλει το μωράκι μου, ό,τι θέλει το μωράκι μου, μου λέγε και χαμογελούσε. Θάλασσα, θάλασσα. Εγώ ποτέ χατήρι δεν του χάλασα. Όπα. Έτσι μου έλεγε το μωράκι μου και χαμογελούσε. Και δώσε λεφτά από εκεί και δώσε λεφτά για το δίσκο. Τι να σου κάνει το μωράκι μου, ήρθε και έσκασε. Αυτά έπρεπε να τα βλέπεις νωρίτερα, Νίκη μου. Τα βλέπει τώρα, Γιώτα μου, δεν τα βλέπει, δεν την ακούς. Δεν θα ξαναμιλήσω ποτέ ξανά. Δεν ξαναμιλάω. Το έχω βάλει πίνη στον εαυτό μου. Τη σιωπή. Το κάνουν και οι ασκητές. Ποιοι? Οι ασκητές, το διάβασα. Πες στο σερβιτόρο να φέρει ένα τσάι με 3 μερίδες κονιάκ γιατί τα νεύρα μου δεν είναι καλά. Σώπαινε, Γιώτα, σώπαινε, όλο το κονιάκ θα το πιούμε. Έχει και στάιλ. Στηρίξου, κορίτσι μου, στηρίξου. Πρόσεχε την μπούκλα, δούλευε η Βίκη 2 ώρες. Το κοροϊδεύεις το κοριτσάκι, σε παρακαλώ. Την είδες? Την είδα. Τον αγαπάει όμως, καημενούλα. Κομμάτια έγινε το κορίτσι, κομμάτια. Όχι σαν την άλλη, την ντίβα. Σε παρακαλώ τώρα, μην μιλάς έτσι για τη Βάνα. Την ξέρουμε τόσα χρόνια. Η κλίση μου προωθείται. Έλα, αγάπη μου. Είμαι στην κλινική με τη Γιώτα. Έχει πάθει εγκεφαλικό νίκος. Μην τρομάζεις. Τον εγχειρίζει ο Αντώνης. Μόλις ανοίξει το τηλέφωνο, πάρε με. Γεια. Για ποια μου έλεγες? Τη Βάνα σου έλεγα. Και? Τι και, δεν πρέπει να μιλάμε έτσι, γιατί είναι φίλη μας. Και επειδή είναι φίλοι μας, δεν μπορούμε να την κριτικάρουμε. Άσε ρε, Όλγα. Δεν θυμάσαι πέρσι που αρρώστησε ο άντρας της και αυτή έτρεχε στα μπουζούκια. Ψοφολογούσε ο Μάνος και αυτή φώνασε κακό σκύλι ψόφο δεν έχει. Όχι σαν το δύσμηνο το κοριτσάκι που χτυπιέται. Εσύ να τα βλέπεις, που μόλις την έφερε ο Νίκος τσίνησες. Εντάξει, ρε, Όλγα, δεν έχει και ένα επίπεδο να κάνεις μια συζήτηση. Και με αυτή την αλανζονία της Πού να το βρει το επίπεδο, αγάπη μου, στα μπουζούκια. Άσε. Βέβαια από την άλλη τη Βάνα που μας ερχόταν με τα ξέκολα και με τα δερμάτινα την προτιμώ. Αυτή παιδάκι μου, άμα πήγαινε σε καλυστία για παντρεμένη τσούλα, θα έπαιρνε το στέμα με τα βαΐων και κλάδων. Γι' αυτό τι θέλουν να παίζει χαρτιά μαζί τους οι άντρες. Εσένα και εμένα γιατί δεν μας φωνάζουν ποτέ για πόκα. Εγώ δεν ξέρω να παίζω πόκα. Δύσκολο είναι να μάθεις. Αλλά τι θέλουν γιατί είναι ίδια με τα μούτρα τους. Ο Γιώργος δεν το σκόνει. Γιατί μάλλον είναι στο ιδιαίτερο. Α, ιδιαίτερο το λέτε εσείς. Γιατί εμείς το λέμε χειρουργείο. Σε παρακαλώ, Γιώτα, έλα σταμάτα. Έχουμε κάποια προβλήματα φέτος. Και με τις κάρτες και τα δάνεια, είπε ο Γιώργος να κάνει ένα ιδιαίτερο. Εγώ πάντως μετά από αυτό που είδα το αλανιάρι, όλα τα περιμένω από τον Γιώργο, Όλγα μου. Όλα. Σώπαινε, Γιώτα, σώπαινε. Πηγαίνετε στις χώρες, θα κάτσω εγώ εδώ πέρα. Σε παρακαλώ, κοριτσάκι μου, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Καλά σου λέει, αφού θα έρθει αποκλειστική. Πρέπει να είμαι δίπλα του. Και πόσο θα αντέξεις, 10 ώρες? 15, 20, 25. Κάηκες. Στο τέλος θα βγεις στο διάδρομο, θα λιποθυμήσεις, αυτό ήταν. Πήγαινε σπίτι σου να ξεκουραστείς και έρχεσαι αύριο να τον δεις. Απόψε θα ξενυχτήσω εδώ πέρα. Μπορεί να ανοίξει τα μάτια του, μπορεί να με ζητήσει. Πρέπει να είμαι εδώ πέρα. Άμα θέλεις όμως οτιδήποτε, έτσι θα πάρεις τηλέφωνο, ό,τι ώρα και να είναι, ναι. Κορίτσια, ευχαριστώ. Σήμερα για μένα ήταν η οικογένειά μου. Δεν έχω και κανένα στον κόσμο. Συγκινήθηκα η γυναίκα που με λέτε συνέχεια κακίστρο και κακίστρο. Άλλαξε θέμα τώρα. Δεν θέλω να αλλάξω θέμα, δεν μπορώ να αλλάξω θέμα. Άλλαξε θέμα, ρε. Αλλάζουμε θέμα. Έλαβες το μήνυμά μου. Το έλαβα και ήρθα τρέχοντας. Μάμα μου, ο Αντωνάκης μου πώς είναι? Τον Άκη σου καθάρισε, παιδάκι μου, έκανε ένα κέντημα. Είναι πάρα πολύ καλός χειρουργός. Ο γλυκός μου. Πόσες νοσοκόμες είχε μέσα στο χειρουργείο? Καμιά δεν είχε. Αυτή τη βοηθό την κλασική που την αργαλεία είχε και εσύ. Μου φαγώ, δεν ξέρετε κατά μας. Πάντως να σας πω κάτι, το κοριτσάκι επάνω πλάνταξε στο κλάμα. 2 κουτιά χαρτομάντιλα χάλασε. Εμείς να δεις πόσα χαλάσαμε και εμείς πλαντάξαμε με αυτή την αλανζονία της. Τον μπαμπινιό της να ήταν. Σώπαινε, Γιώτα, σώπαινε τέτοιες ώρες. Αυτό το σχόλιο σου, ρε Γιώτα. Μην αφήσεις τίποτα να πάει χαμένα. Γιατί, μάνο μου? Να σας ρωτήσω κάτι τώρα. Μήπως το εγκεφαλικό ο Νίκος μας το έπαθε από τα πολλά λουκάνικα που τρώει? Και εμείς τα έχουμε φάει αυτά τα λουκάνικα. Τι είναι αυτά που λέτε, ρε παιδιά, τώρα να πούμε? Τα ξέρετε τα λουκάνικα των Νίκο? Ξέρετε πόσο λίπος έχουν μέσα αυτά? Παιδιά, τα εγκεφαλικά επειδή πηγαίνω έρχονται. Πάμε να φύγουμε κι εμείς ο λιγάκι. Ναι, να πάμε να σου πω. Γιώργο, το θέμα που λέγαμε να το κοιτάξεις, Πάμε, Όλγα. Ναι, μάλλον θα την πας στο σπίτι. Ναι, θα τη συνοδεύσω εγώ γιατί ο Αντώνης θα αργήσει κατά τα φαινόμενα. Πόσο θα αργήσει, Ξέρω δηλαδή? και εγώ, χειρουργείο έκανε εσύ κατά. Δεν πάω στη δουλειά απόψε. Ούτε σήμερα, ούτε αύριο, ούτε ποτέ. Ποτέ. Αρκεί να γίνει καλά το μωράκι. Με μωράκι. Ας είμαι μια λουκανικού. Ας είμαι μια καντινιέρισα. Δεν με ενδιαφέρει η καριέρα. Πάνω απ' όλα υγεία, μωράκι μου. Να γίνεις εσύ καλά και δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Αν δεν ξαναμιλήσεις, εγώ στη δουλειά δεν ξαναπάω. Δεν ξανατραγουδάω στο κέντρο. Αλήθεια σου λέω, μωράκι μου. Μίλα και σε λίγο καλέ. Όλο εγώ μιλάω. Μίλα, γαμώτη.
Μίλα, μωρέ. Δεν έχω έναν άνθρωπο να τσακωθώ, το καταλαβαίνεις. Μίλα. Τι λέω, αφού είσαι μουγκό. Τι να μιλήσεις. Αλλά έτσι είμαστε εμείς οι άνθρωποι. Αλαζονικοί και μωροφιλόδοξοι. Μόνο αυτά μας ενδιαφέρουν, κατάλαβες. Δεν πάω στη δουλειά. Αυτά έπρεπε να τα βλέπεις νωρίτερα, Νίκη μου. Τα βλέπει τώρα, Γιώτα μου, δεν τα βλέπει, δεν την ακούς. Δεν θα ξαναμιλήσω ποτέ ξανά. Αμήν και ξαναμιλάω. Το έχω βάλει ποινή στον εαυτό μου. Τη σιωπή. Το κάνουν και οι ασκητές. Ποιοι? Οι ασκητές, το διάβασα. Πες στο σερβιτόρο να φέρει ένα τσάι με 3 μερίδες κονιάκ, γιατί τα νεύρα μου δεν είναι καλά. Σώπαινε, Γιώτα, σώπαινε, όλο το κονιάκ θα το πιούμε. Νίκη. Νίκη. Τι έγινε? Γιατρέ μου, άνοιξε τα μάτια το μωρό μου. Μη μου πεις ότι όλη την νύχτα ήσουν εδώ. Ναι, εδώ ήμουνα, γιατί το ήξερα ότι θα τα ανοίξει τα μάτια του. Και? Μου χαμογέλασε κιόλα. Αλήθεια? Αυτό είναι καλό. Πολύ καλό. Γρήγορη ανάνυψη. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις, παιδάκι μου? Αυτά τα χεράκια του σώζατε. Σε παρακαλώ πολύ. Σε παρακαλώ. Τι είναι αυτά? Όχι, μην με παρακαλείτε και κανονικά πρέπει να πέσω για να σας προσκυνήσω. Τι υπάρχει μαντρίτης σήμερα, σας πάνω. Όχι αρχιμαντρίτης. Θεός είστε. Ναι, χειρούργος είναι ο κοριτσάκι. Όχι, Θεός είστε, γιατί ο Θεός μόνο δίνει ζωή. Είμαι ένας γιατρός που κάνει απλώς τη δουλειά του, τίποτα άλλο. Ο Νίκος με είχε χαθεί και εσείς του δώσατε ζωή. Σε παρακαλώ πολύ, σε παρακαλώ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πολύ σας εκτιμώ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο ψηλά σας έχω βάλει. Πόσο από πάνω μου σας έχω βάλει. Μη μου λες τέτοια. Όχι, όχι, όχι. Πέστε μου. Πέστε μου. Δεν σου λέω τίποτα. Τι είναι το πιο σημαντικό πράγμα σε αυτή τη ζωή? Ναι, αλήθεια. Τώρα ποιο είναι πιο σημαντικό θα σου έλεγα. Τέλος πάντων, να σου πω, θα πάμε να τον δούμε, εντάξει. Τι κάνει ο άντρας μας? Τι κάνει το αγόρι μας? Άρε, κοίτα. Μας χαιρετάει, σήκωσε και το χεράκι του. Αγόρι μου εσύ, μια χαρά είσαι, δεν έχεις τίποτα. Για να δούμε τώρα. Για να δούμε. Σ' αγαπάει, βρε. Σ' αγαπάει. Όλη τη νύχτα ήταν δίπλα σου. Να γίνει καλά το μωράκι μου, μόνο αυτό με νοιάζει. Ο Νίκος μου καλά να είναι και καριέρες και τέτοια τίποτα δεν θέλω. Μια χαρά θα γίνει. Μια χαρά. Τι είναι, αγόρι μου? Θες κάτι να μας πεις? Μισό λεπτό. Τι πράγμα? Τι είναι, τι θέλει, γιατρέ μου? Φοβάται, λέει, τώρα που λείπει στο νοσοκομείο, μην του κλέψουν τις καντίνες. Εγώ, ό,τι θέλει για καντίνες και τέτοια εγώ. Τι λες, παιδάκι? Όχι, όχι. Θα καθαρίσουμε εμείς, οι άντρες, οι φίλοι του. Δεν είναι ανάγκη τώρα να κυκλοφορήσει εσύ γυναίκα μες τη νύχτα. Εμείς. Αχ, αγάπη μου, μωράκι μου. Όλα θα γίνουν μια χαρά. Εγώ τους ρώτησα τους γιατρούς. Βέβαια, μπορεί το 30% να μην επανέλθει, αλλά θα επανέλθει το 70%, αγάπη μου. Μια χαρά θα είσαι. Μπορεί λίγο να κουτζένεις, λίγο το χεράκι να μην κουνιέται, λίγο να μπερδεύεις τη γλωσσίτσα, αλλά όλα θα γίνουν. Ναι, μωράκι μου. Μίλα μου, μωράκι μου, γαμώτο, γιατί δεν μου μιλάς? Εσύ φταίς, μωράκι μου. Ερχόσουν το βράδυ εκεί πέρα, άρχισες να πίνεις τα σφινάκια, μετά ήθελες και σεξ και μετά στη δουλειά. Πόσο να αντέξεις, μωράκι μου, τι να σου κάνει? Αλλά δεν πειράζει, αγάπη μου, άμα υπάρχει αγάπη. Αγάπη μου, άμα υπάρχει αγάπη. Και εγώ τους ρώτησα για το σεξ. Λέω, γιατρέ, με το σεξ τι θα γίνει? Λέω, θα επανέλθει? Θα επανέλθει, μου είπανε. Λέω, θα επανέλθει 100% όπως ήταν πριν, θα είναι το μωράκι μου. Μου λένε, εντάξει, μην περιμένουμε και θαύματα, αλλά όλα καλά θα πάνε. Θα σε πάρω εγώ στο σπίτι, θα γίνουν όλα μια χαρά. Θα ξεκινήσουμε τη φυσιοθεραπεία, θα αρχίσουμε να κουνάμε πάνω το χεράκι, κάτω το ποδαράκι, πάνω το ποδαράκι, κάτω το χεράκι, Όλα θα γίνουν, αγάπη μου, αγάπη μου. Και να σου πω και κάτι, θα μιλάω συνέχεια, δεν θα σταματάω ποτέ να μιλάω. Έτσι μου είπαν οι γιατροί. Θα μιλάω συνέχεια, μπιρ, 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 για να μην σκέφτεσαι, αγάπη μου, Αγάπη μου, όλα θα γίνουν, αγάπη μου. Πάει αυτό το πράγμα. Δυνατόν είναι αυτό? Μωράκι μου, τι ήθελα να σου πω. Ο φίλος ο Μάνος. Τώρα αυτό δεν κάνει, να σου το πω? Να μην σου το πω. Θες να σου το πω, Ναι. Αγάπη μου, μίλησε το μωράκι μου σήμερα. Μίλησε, αγάπη μου, να το φιλήσω, καλέ, να το φιλήσω. Καλέ, βάλε μέσα τη γλώσσα που βγάζει και τη γλώσσα. Φιλάκι με γλώσσα στην κατάστασή σου, πρόστιχο. Αχ, Παναγία μου, θα τρελαθώ. Τι είναι? Τι κούνας στο κεφαλάκι, αγάπη μου? Τι? Μίλα μου. Θες να σου πω για το φίλο σου? Ναι. Ο φίλος σου στούκαρε στην Πεντέλη. Όχι. Τι, μωράκι μου? Εντάξει, μη στεναχωριέσαι, δεν έπαθε τίποτα. Μια χαρά. Έσπασε χέρι-πόδι, δεν σκοτώθηκε όμως. Ήταν και μια κοπέλα μαζί, έσπασε και αυτή χέρι-πόδι. Μια χαρά. Μια χαρά όλα, μη στεναχωριέσαι. Γιατί δεν μιλάς, αγάπη μου? Γιατί δεν μιλάς?
Κουνάει και το χεράκι, θα τρελαθώ σήμερα. Η γυναίκα κουνάει το χεράκι, το αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου. Σαν τα μικρά τα μωράκια, μία-μία τις λεξούλες τις μικρές και μετά θα τα μάθουμε να τα λέμε όλα τα λογάκια, πολλά λογάκια. Αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου. Μωράκι μου, μόνο αυτό με νοιάζει. Θες κάτι να μας πεις? Μισό λεπτό. Τι πράγμα? Τι θέλει, γιατρέ μου? Φοβάται, λέει, τώρα που λείπει στο νοσοκομείο, μην του κλέψουν τις καντίνες. Εγώ, ό,τι θέλει για καντίνες και τέτοια εγώ. Τι λες τώρα? Όχι. Θα καθαρίσουμε εμείς, οι άντρες, οι φίλοι. Αχ, άργησα, δεν άργησα. Αγάπη μου. Όχι τόσο πολύ, αγάπη μου. Κουράζεσαι, μωράκι μου. Δεν κάνει να κουράζει, αγάπη μου. Τι κάνεις? Ξέρεις πόσους κοιλιακούς έκανα? 100? Πάνω από 500. Αχ, γλωσσίτσα μου, Ροδάνη. Θα αρχίσει πάλι να μιλάς και θα με βρεις, παλιό παιδό. Έλα, μωράκι μου, να με βοηθήσεις έλα, αγάπη μου. Είναι ακόμα δύναμα τα ποδαράκια μας. Καλύτερα είναι και τα ποδαράκια μου. Το άλλο? Το θέμα είναι ψυχολογικό. Εμένα μου το είπε και ο κύριος Αντώνης. Πότε στο είπε ο κύριος Αντώνης ότι είναι θέμα ψυχολογικό? Προχθές. Πού τον είδες και μιλήσατε? Μην είσαι ζηλόφθονας. Άιντε. Και το βράδυ θα πάω στο μαγαζί. Μη με κοιτάς έτσι, αγάπη μου. Όλοι φωνάζουνε. Πού είναι η Νίκη Ζημιάρα και πού είναι η Νίκη Ζημιάρα. Πανό έχουνε βγάλει στο μαγαζί. Δεν είπες θα μείνεις μαζί μου μέχρι να γίνω καλά? Αγάπη μου, αφού έχεις γίνει κατά 70% καλά, ρε μωράκι μου. Το είπε και ο κύριος Αντώνη. Γιάμα. Τις αμαρτίες αυτές τις επιτρέπουνε? Ναι, μια χαρά, όλα μια χαρά. Φτου, μια χαρά. Μπράβο μου. Αφού και οι γιατροί να καταλάβεις τα έχουν χάσει. Είχαν υπολογίσει ότι θα περπατήσω κανένα εξάμηνο, λέει. Εδώ κουνάω χέρια, πόδια. Η γλώσσα μου έχει λυθεί ροδάνι. Είδες? Για να κάνω αυτό. Ωραίος. Ροδάνι, ρε. Στις καντίνες όλα εντάξει. Τι με κοιτάς, ρε Νίκο? Φιλόλογος είμαι, δεν είμαι ηλίθιος να με πιάσουν κορόιδο. Σου λέω όλα εντάξει. Και ο Αντώνης που πήγε μερικές φορές για έλεγχο, έτσι για το φόβο των ιδέων. Τα ίδια λέει. Όλοι οι υπάλληλοι σου είναι άψογοι. Χτυπάνε στη μηχανή τα πάντα και είναι ευγενικοί με όλους τους πελάτες. Και κάτι δικούς του ανθρώπους που έστειλε, σε όλες τις καντίνες το ίδιο. Χτυπάνε στη μηχανή τα πάντα. Εγώ τους ξέρω, αλλά τους έχω φοβήσει. Τους έχω πει: δεν θα ξέρετε ποιοι είναι οι δικοί μου άνθρωποι, γι' αυτό δίνετε αποδείξεις. Διαφορετικά, θα με είχαν ξεπουπουλιάσει. Μαθητριούλα. Τίποτα. Κύριε Γιώργο μου, τι κάνετε? Καλά είσαστε? Έχουμε ξένο άνθρωπο, παιδί μου, στο σπίτι. Πώς κυκλοφορείς έτσι? Πώς κυκλοφορώ έτσι δηλαδή? Εντάξει, ο κύριος Γιώργος δικός μας άνθρωπος είναι δηλαδή. Και ξέρω πώς είναι όταν πηγαίνουμε στη θάλασσα. Πώς είναι? Άλλο η θάλασσα. Για μαζευτείτε και εγώ. Πώς κάνεις έτσι? Δεν έγινε και τίποτα. Ναι, έγινε. Για σένα δεν έγινε. Η Νίκη είναι ωραία κοπέλα, τα έχει όλα. Εντάξει, ναι, αλλά απόλαυση είναι, αλλά. Γι' αυτήν το λέω. Για μαζέψου, για συμμαζέψου. Είδατε, κύριε Γιώργο, τι μου κάνει? Είδατε τι μου κάνει? Είδαμε. Και μετά μου το παίζει προχωρημένος. Αλλά δεν φταίει κανείς. Εγώ φταίω. Που μια καλλιτέχνη πήγα και έβλεξα μαζί του. Με θέλετε τόσο και πήγα στραβώθηκα. Λαϊκές Λιάρη. Δεν πρέπει να τις φέρεις έτσι. Αυτή σου στάθηκε, συνέχεια δίπλα σου ήταν. Άμα χαλαρώσεις το χαλινάρι της γυναίκας, Γιώργο μου, χάθηκες. Αυτές το έχουν στο αίμα τους, ρε, να τρέχουν στο λιβάδι. Ο άντρας πρέπει να τις κρατάει το χαλινάρι. Το χαλινάρι. Ναι, το χαλινάρι, να τις έχει σούζα. Καλά, δεν θα τσακωθούμε τώρα γι' αυτό. Απλώς εγώ έχω διαφορετικές απόψεις σε αυτό το ζήτημα. Αν τις έχεις. Για σένα και για την Όλγα. Οκ. Γύρω μου υπάρχουνε παντού δικά σου πράγματα, πράγματα, εσένα να μου φέρνουνε στο νου χιλιάδες πράγματα, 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 ο μαύρος αναπτήρας στο μπλουτζίν σου μικρό, πράγματα διάφορα, ρηγμένα μες στο σπίτι εδώ και εκεί και δεν κρατάω πια τα κλάματα. Μεσάνυχτα με βρίσκουν μοναχή να σκύλω.
είσαι εδώ? Σε παρακαλώ, μην λες τίποτα. Έπρεπε να είσαι στο σπίτι σου, ξαπλωμένο στο κρεβάτι τώρα. Καλύτερα είναι εδώ. Αλλά δεν θέλω να μάθει ότι ήρθα, εντάξει. Σύνελθε, βρε Νίκο. Δεν τη χάνεις, δικιά σου είναι. Άκουσε και εμένα. Λοιπόν, άκουσε εδώ. Το κορίτσι είναι εντάξει. Εσύ πρόσεξε να μην ξαναπάθεις τα ίδια. Πράγματα στέκω σαν χαμένη να κοιτώ χιλιάδες πράγματα. Ό,τι μου έχει μείνει από εσένα μόνο πράγματα. Έτσι ήρθα λίγο να το καμαρώσω το μωρό. Πράγματα. Αχ, καρδούλα μου. Μια φωτογραφία που είσαι μια πληγή ακόμα πάνω στο δικό μου σώμα. καταματά. Όμως αγαπώ ακόμα. Πράγματα σε φέρνουνε στο νου κάθε λεπτό και δεν κρατάω πια τα κλάματα. Μεσάνυχτα με βρίσκουν μοναχή να σκίζω γράμματα. Να βρίζω και να σπάω σαν τρελή στους τοίχους πράγματα. Να λέω θα γυρίσει δεν μπορεί πως τα χαράματα. Νίκο, δεν χαίρεσαι που ζεις και τη βλέπεις. Πρέπει να είσαι ευχαριστημένος, ευτυχισμένος. Για σκέψου να μην ζούσες τώρα. Αυτή θα ήταν στα μαύρα για λίγο καιρό και έπειτα κάποιος άλλος Νίκος θα βρισκόταν κοντά της. Σε παρακαλώ, δεν θέλω να ακούω τέτοια πράγματα. Αυτή είναι η αλήθεια. Το ξέρω την αλήθεια. Δεν θέλω την αλήθεια, ρε παιδί μου. Τι να κάνουμε, δεν γουστάρω την αλήθεια. Θέλω να παραμυθιάζομαι λίγο. Να βρίζω και να σπάω σαν τρελή στους τοίχους πράγματα. Να λέω θα γυρίσει δεν μπορεί ως τα χαράματα. Να λέω θα γυρίσει δεν μπορεί ως τα χαράματα. Από αυτούς ο άντραμορός είσαι. Καλά πιστεύεις αυτές τις βλακίες? Όχι, καρδούλα μου. Να, επειδή πάνε οι άλλοι τώρα, γι' αυτό πάω κι εγώ. Εντάξει, θα μπορούσαμε να πάμε μια θάλασσα, να πάμε να κάτσουμε σε μια καφετέρια, να πιούμε ένα καφέ, να ξυπνήσουμε λίγο. Εγώ μια χαρά ξύπνιος είμαι. Καλά. Δεν μου λες, γιατί πάτε συνέχεια στο σπίτι αυτής της αλόγας? Και πού να πάμε? Να ερχόσαστε εδώ πέρα. Εσύ καρδιά παίζεις? Όχι. Όχι, είδες. Η Βάνα παίζει όμως καρδιά. Να μάθω να παίζω κι εγώ. Άστο, εκεί πέρα να ντροπαρέα, γίνεται της μουρλής. Αν ανοίξει το στόμα του, τι πινελί για την πράγματα. Γιατί, τι πειράζει να ακούω πινελίκια? Σε παρακαλώ, μωράκι μου, τι είναι αυτά που λες, δώσ' το ποδαράκι σου. Όχι, δεν είχε εσένα αυτά τα πράγματα. Ναι. Όταν όμως μου κάνει σεξ, μου λες διάφορα βρωμόλογα. Παλιοβρωμιάρη άντρα. Και εκεί που θα πας, θα σου κάνω και κανένα ευχέλαιο, πουθενά αλλού. Γιατί έχεις πολύ καιρό να με ευλογήσεις. Τώρα αυτό γιατί το είπες, για να πληγώσεις? Έτσι μου ήρθε. Οι γιατροί είπαν ότι σύντομα θα είμαι μια χαρά. Ναι, όλο σύντομα λες και σύντομα δεν βλέπω. Τι έπαθες, αναπόρησα? Λίγο. Έλα, μωράκι μου, δεν θα ξαναμιλήσω. Θα σου κάνω καψονάκι, αγοράκι μου, εγώ. Αγάπη μου, τι έχεις εσύ και κάθεσαι έτσι εκεί πέρα? Τι είναι? Να, τώρα τα φιλαράκια μόνο στην ταβέρνα, τρώνε, πίνουν, γλεντάνε, κάνουν πλάκες, πειράζουν τον καθηγητή και εγώ είμαι εδώ. Ωραία, και γιατί δεν πήγαινες κι εσύ? Μου είπε ο γιατρός ότι δεν κάνει να πίνω ακόμα. Δεν κάνει να πίνεις ακόμα, αλλά στο μαγαζί έρχεσαι, αγάπη μου, και με ακούς κρυφά. Όχι, δεν έρχομαι. Όλα μου τα λένε εμένα, μωράκι μου, μη μου λες ότι δεν έρχεσαι. Ξέρω αν έρχεσαι. Μια φορίτσα ήρθα. Μια φορίτσα ήρθα. Πού το έχω, καλέ? Ναι. Αχ, τι κάνετε, Μια χαρά, μια χαρά. Εγώ στις 12.30 ώρα βγαίνω. Να έρθείτε από το καμαρίνι, να σας δω, να τα πούμε. Έγινε, γεια σας. Ποιος ήταν αυτός? Ένας μάνατζερ. Και τι δουλειά έχεις εσύ με μάνατζερ? Ρε μωράκι μου, πώς κάνεις έτσι, θα πάθεις τίποτα. Ένας μάνατζερ είναι. Με είδε, του άρεσε και μου είπε ότι θέλει να επενδύσει επάνω μου. Τι να κάνει επάνω σου? Να επενδύσει, ρε αγάπη μου. Μου είπε ότι θα γίνω το νέο αστέρι. Γιατί δεν έχω ταλέντο?
Μια χαρά είμαι. Και έχει και μαγαζιά στην Αμερική και μου είπε ότι θα πάμε και τουρνέ εκεί. Κατάλαβα, κάνα παραμυθατζή θα είναι που θέλει να σε ξαπλώσει στο κρεβάτι. Όλο τέτοια παραμύθια σκαρφίζονται αυτά τα λαμόγια οι μάνατζαρέοι. Μην ανησυχείς, μωράκι μου, ξέρω πάρα πολύ καλά εγώ τι μου γίνεται. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Χριστέ μου, τι ζηλόθωνας είσαι. Αν διανοηθείς και φύγεις από το σπίτι σήμερα, θα γίνει χαμός, μωράκι μου. Τότε να του πεις να έρθει εδώ να μιλήσω εγώ μαζί του. Εντάξει, μωράκι μου, θα το πω να έρθει από εδώ. Και μην κάνεις καμία συμφωνία αν δεν μιλήσω εγώ μαζί του. Μακριά τα χέρια από αυτά τα λαμόγια, είναι επικίνδυνη η μάνατζαρέη, σου λέω. Να σου πω κάτι. Εσύ με έχεις για τελείως χαζή. Τελείως χαζή όμως. Αλλά χαζή δεν είμαι, να το ξέρεις αυτό το πράγμα. Εσύ ανησυχείς με τυχόν και εκείνο φίρμα και σε παρατήσω. Δεν θες εκείνο φίρμα, δεν το θες. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Τόσο βλάκα είσαι, ρε μωρό μου, σε αγαπάω. Γιατί μου το κάνεις αυτό το πράγμα, δηλαδή έλεος. Λοιπόν, φεύγω εγώ και να μην αρχίσεις να κοιμηθείς. Να κοιμηθείς νωρίς, καλά, άντε. Αμάν, άντε. Να μάθεις τι ρόλο παίζει, κατάλαβες. Αν είναι παραμυθατζής. Γιατί την έχει φλωμώσει στα ψέματα και είναι μικρόμορφη και τα χάφτη. Αυτό είναι το θέμα. Ένα αθώο, ένα γκελουδάκι είναι και τα χάφτη. Της λέω ότι είναι μάνατζερ, θα της κάνει περιοδεία στην Αμερική. Λέει τουρνέ, κουραφέξαλο τώρα. Καλέ. Βάζει detective να με παρακολουθεί. Όχι, over τα λέμε εμείς, Τι over και ξεover. Όχι, over, δεν έχεις ανάγκη από detective εννοώ. Εσύ είσαι μια χαρά, κορίτσι μου. Το μυαλό σου έχει ανάγκη από detective. Το άρρωστο. Θέλω να μάθω τι ρόλο παίζει αυτός ο αλυταράς. Τι αλυταράς, καλέ ο άνθρωπος. Κύριος είναι. Χθες που ήρθα στο καμαρίνι δεν μπορούσα να φανταστείς πόσο gentleman ήτανε. Και μου άνοιξε και 3 σαμπάνιες από τις πιο ακριβές. Δεν μπορούσα να φανταστείς τι λογαριασμό έκανε. Και να μην σου πω καλύτερα για το λαμό και το αφεντικό μου τι είπε και τι έκανε. Τι έκανε, τι είπε. Έρχεται εκεί πέρα, με αγκαλιάζει, με φυλάει, μου λέει είσαι η βασίλισσα του μαγαζιού μου. Λέει είσαι η πιο ζημιάρα από όλες. Καλό δεν είναι από τη μία που μου λέει ζημιάρα. Καλό είναι αυτό, Παπούλα μου, αρκεί να μην κάνεις τις ζημιές για μένα. Σαν δεν τρέπεσαι. Πού είναι τα γράμματα από τους θαυμαστές μου. Δεν είχαμε γράμματα σήμερα, ταχυδρομείο, τίποτα, ούτε αλληλογραφία. Δεν έχουμε γράμματα. Ψεύτη, βρωμοζηλιάρη. Μου τα κρύβεις τα γράμματα, δεν το πιστεύω. Όχι, είναι εκεί. Στορκίζομαι, αλήθεια σου λέω. Να, κοίτα. Δεν είχαμε γράμματα, στορκίζομαι. Να. Πες μου πού είναι τα γράμματά μου, γιατί θα τα πάρω στο κρανίο πραγματικά. Στο ντουλάπι μου. Αφού είσαι ο άνθρωπός μου, αφού ξέρεις ότι σε αγαπάω, σε έχω κάνει Θεό. Γιατί ρε αγάπη με έρθεις τόσο χαμηλά. Γιατί σε αγαπάω. Α, καλά. Έχουμε ξεφύγει. Γραμματοσυλλέκτες θα γίνουμε. Έλα το χυμουδάκι σου. Ευχαριστώ, μωρό. Πάρε τη βιταμίνη του. Έλα με τα ποδαράκια μου. Λέω να πάμε μια βολτούλα στη θάλασσα σήμερα, τι λες. Μωράκι μου, αυτό δεν γίνεται με τίποτα γιατί πρέπει να πάω οπωσδήποτε να φάω με το μάνατζερ. Πάλι αυτός ο μάνατζερ. Γιατί μου το κάνεις αυτό το πράγμα, ρε μωρό μου. Τι σου κάνω δηλαδή. Χρησιμοποιείς τα συναισθήματά μου για να μην κάνω καριέρα. Αυτό που κάνεις είναι αλαζονικό, μωράκι μου. Το είπε και ο μάνατζερ μου. Δεν πάμε καλά, μου φαίνεται. Θα τον καριδώσω καμιά μέρα αυτό το μάνατζερ και. Τι μουρμουράς, μωρέ πάλι. Τίποτα, κάτι δικά μου του. Λοιπόν, άκου να δεις τι μου γράφει κάποιος. Μωράκι μου γλυκό, είσαι μία θεά. Θέλω να σου ανοίξω ένα μαγαζί και να τραγουδάς μόνο για μένα. Απίστευτο. Να σου πω, είναι πολύ ρομαντικό όμως. Είναι ρομαντικό. Καλά κάνω εγώ και δεν σου αφήνω να διαβάσει τα γράμματα. Λοιπόν, πρέπει να τους απαντήσω τους ανθρώπους και πρέπει να με βοηθήσεις και εσύ σε αυτό. Τι να κάνω? Να με βοηθήσεις να γράψουμε γράμματα. Δεν πάω καλά μου τον έδωσε. Εγώ. Ναι, μωράκι μου, εσύ έχεις πιο πολύ μυαλό από μένα. Αλλά μην κάνεις τίποτα βρωμιές και τέτοια, γιατί θα τα ελέγξω όλα. Αχ, βρενίκι μου. Αχ, Καρδούλα, με σένα που έμπλεξα. Δεν πρόκειται να το γλιτώσω στο βαρέκεφαλικό μου, φαίνεται. Έλα, γεια μας. Καλές δουλειές να έχουμε. Ναι, καλές δουλειές. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει μερικά. Θα σας διαβάσω ένα στην τύχη. Μ' ακούτε? Σου ακούω, λέγε. Για σένα πήρα δάνειο, έβαλα και υποθήκη, όμως εσύ είσαι τρελή, έχασα και το σπίτι. Αυτό είναι μεγάλο σου, ξέρω. Μας αρέσει την με εσένα. Είναι το καλό τραγούδι, φαίνεται από τον πρώτο στίχο. Τι λέμε τώρα? Για λέγε. Πάμε και στο ρεφρέν. Ναι. Ήσουνα γυναίκα παιχνιδιάρα, έγινες και δαγκονιάρα. Είσαι είδωλο. Είσαι πολύ μεγάλος. Εγώ δεν το θέλω αυτό το δαγκονιάρα. Δεν έχεις δίκιο. Δεν έχεις καθόλου δίκιο. Το δαγκονιάρα είναι πολύ δυνατό και πάρα πολύ είναι. Οι δαγκονιάρες ρε που λένε σήμερα. Γιατί οι ψόκες είναι ψόκες. Είναι ψόκες, και προσέξτε. Ναι, έλα, ρίχτω.
Δεν είναι τυχαία επιλογή. Δεν είναι τυχαία. Το Δαγκονιάρα έχει μια σημειολογία. Γιατί το ρήμα δαγκώνω είναι από μόνο του ένα πολύ δυνατό ρήμα. Φαντάσου δύο σαγόνια. Δεν μπορώ να το πω το Δαγκονιάρα. Από μικρή έτσι με λέγανε και στο σχολείο γιατί το δει μόνο δαγκώνω. Λοιπόν, θα αφήσουμε τον ποιητή τώρα να συνεχίσει. Ρίχτα. Μια στροφή και μετά ξαναπηγαίνουμε στο ρεφρέν, γιατί δεν ήθελα να μακρύνει, ήθελα να μπαίνει στο μυαλό και να μένει γρήγορα. Καταλάβατε. Ρίχτα, ρε καθηγητά, μία ώρα. Τελείωνε. Ναι. Πήρα εορτοδάνειο στις διακοπές για σένα, τα φάγες με τον κόμενο και εγώ τα έχω χαμένα. Τέλειο. Αυτό είναι τραγούδι για άντρα. Τα καλά τραγούδια είναι για όλους. Λοιπόν, αυτό είναι τραγούδι για τη Ρίτα, Αν ζούσε η Μακαρίτσα, το είχε κάνει αυτό μια σουξεδάρα. Και επαναλαμβάνω, δεν είναι τυχαίο, έχει μια σημειολογία. Έχει μια σημειολογία. Τον τίτλο δεν μας είπες όμως. Η Δαγκονιάρα. Καλέ, μπορώ να πω εγώ τέτοια τραγούδια. Πώς δεν μπορείς να πεις, Νίκη μου, Δαγκονιάρα δεν ήσουν, υπάρχει μια ταύτιση. Η Δαγκονιάρα. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι, αν το έλεγε η Ρίτα, το είχε κάνει μεγάλο σουξέ, το είχε απογειώσει. Τότε θα το πω κι εγώ. Λοιπόν, θυμίσουμε ότι αυτό το τραγούδι χτυπάει πλατίνα. Με συγχωρείτε. Ναι. Κύριε καθηγητά, είχαμε μάθημα. Το ξεχάσατε? Χριστίνα μου. Ναι. Είμαι σε ένα επαγγελματικό ραντεβού και... Τι ώρα να σας περιμένω? Ξέρεις τώρα... Ναι. Έχω πιει και λίγο κρασάκι και... Πολύ ωραία. Τι πολύ ωραία, Χριστίνα, παιδί μου. Έχω εγώ μυαλό για μάθημα τώρα. Εσείς πάντα έχετε μυαλό. Δεν χάνετε ποτέ τον έλεγχο. Μια κουβέντα είναι αυτή. Εγώ βλέπω οράματα έτσι τα καλά καθούμενα με το κρασί. Ελάτε ό,τι ώρα μπορείτε. Δεν πρέπει να το χάσουμε το μάθημα. Ναι. Έχεις δίκιο, το καταλαβαίνω, αλλά... Αν δεν μπορέσετε, θα πάρω το Χάρη να πάμε σινεμά. Ποιο Χάρη, Χριστίνα, παιδί μου? Είπαμε όχι με το Χάρη. Δεν θα σε χαραμίσουμε με το Χάρη. Την άλλη φορά ο Χάρης σε χούφτωσε. Με συγχωρείτε. Κάνε δουλειά σου. Χούφτωσε. Δυνατό ρήμα. Σημειολογικό. Χούφτωστη. Θα το χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, είπαμε όχι με το Χάρη. Δεν θα την κάνουμε τη Χάρη του Χάρη. Τότε ελάτε να κάνουμε μάθημα. Πολύ ωραία. Ναι, θα έρθω. Θα σας περιμένω. Με συγχωρείτε, μου έτυχε κάτι απρόβλεπτο και πρέπει να σας αφήσω. Αχ, γιατί κύριε καθηγητά να φύγετε? Περνούσαμε τόσο ωραία εδώ. Χάρηκα πολύ, παλικάρι μου. Κανόνισε μόνο το θέμα του συμβολέου γιατί τα στιχάκια σου με ενδιαφέρουν. Έτσι. Έγινε. Καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ αν κάνω σουξέ λέμε. Αν κάνω σουξέ δεν θα σας ξεχάσω, δεν είμαι αχάριστη. Ό,τι θέλετε από μένα, ό,τι θέλετε θα σας δώσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου. Γεια. Πάρα πολύ καλό παιδί, δεν μπορείς να φανταστείς και έχει πάρα πολλούς φίλους και πολύ μορφωμένος. Μπράβο, Μάρα. Συγγνώμη, γνωριζόμαστε. Εσύ τι λες? Υπηρετήσαμε μαζί. Ναι, στο Σταυρό του Νότου, στη Γουαδελούπη. Νίκο, τι κάνεις εδώ? Τι να κάνω εδώ, την παρακολουθώ. Θα πάθεις τίποτα και θα σε τρέχουμε. Γιατί τώρα είμαι καλά, να σου πω. Όταν του έπιασε στο χέρι αυτού του λαμούγι, πώς ήτανε? Τι λες, μωρέ, δεν καταλαβαίνω. Ήτανε υγρό, ήταν υδρωμένο. Δεν θυμάμαι. Θυμίσουνε ζωτική σημασία. Γιατί? Γιατί σ' αρέσουν οι άντρες με υδρωμένα χέρια. Και. Ναι, τώρα που το λες, ήταν λίγο απώλεια. Κουφίστηκα, Άντε, πάμε τώρα. Δεν είσαι καλά. Ρε, εσύ σου λέω θα πάθεις τίποτα και θα σε τρέχουμε. Αν φύγω θα πάθω. Θα με φάει του μαράζι, η αγωνία. Οκ. Είσαι πολύ σεξι μωρό και γουστάρω μαζί σου με ταξίδι στο διάστημα. Ρε Μάλι, μέχρι τη Λούτσα δεν σε έφτανα. Τι κάνεις τώρα, εσύ? Γράφω, απαντάω. Το χεράκι πιάσει και κοίτα. Απαντάω στους θαυμαστές μας. Αγάπη μου. Γράφω, χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνώρισα. Με πολύ αγάπη, Νίκη Αγγελάκη. Εμένα άλλα πράγματα που είπαν αγάπη μου. Μου είπαν να τους βρίζεις. Εγώ να βρίσω. Και μου είπαν ότι εγώ απάντησα σε κάποιον, αλυτάρα μην με ξαναενοχλήσεις. Γιατί εγώ δεν είμαι τέτοια γυναίκα που απαντάει σε κάθε λιγούρι σαν εσένα. Εσύ τα κάνεις αυτά, είμαι σίγουρη. Είσαι τρελή, αγάπη μου. Και ο Ντίμης, ο μάνατζερ μου, είπε ότι κάποιος θα παρακολουθεί με μια μουστά κανά. Ποιος ξέρει το λαμό γιατί βρωμοδουλειές έχει κάνει μέσα στα κάτεργα της νύχτας. Και τον παίρνουν και τηλέφωνα, λέει, και τον απειλούν να θα του κόψουν τα πόδια και να προσέχει απλά τα χέρια του. Είμαι σίγουρο ότι είσαι εσύ. Για κοίτα το μουτράκι μου το ωραίο. Κοίτα κόντρα δεν είναι, έχω μουστάκι εγώ. Όχι.
Γι' αυτό πάω να δω στην τουλάπα, αγάπη μου. Σταμάτα, μισό λεπτό, σταμάτα. Μωράκι μου, αν όλα αυτά τα πράγματα είναι αλήθεια, ειλικρινά σου μιλάω, εγώ θα σηκωθώ και θα φύγω. Δεν σου έχω δώσει ποτέ δικαίωμα. Δεν θα είσαι ούτε ο ήρωάς μου, ούτε το μωράκι μου. Δεν σου έχω δώσει ποτέ δικαίωμα. Δεν θες να γίνω στάρ, ούτε να κάνω καριέρα. Όχι, η καριέρα θέλω όλα, τα θέλω από σένα όλα. Πού πας? Να πάρω αέρα. Να προσέχεις. Θα προσέχω. Μην μου πας τίποτα. Και να μην μαλώνουμε, γαμώτη. Να είναι ο ιδρωμένος. Σε πιάσαμε, μάγκα. Τώρα θα δεις τι γίνεται. Εγώ τον σταύρωσα. Στο διάλειμμα πήγα και βρήκα τον κύριο Καφιλίπη και δεν ξέρω τι με έπιασε. Του πω ότι είμαι πολύ ερωτευμένη μαζί του. Τι πράγμα?